Μιας και είπα για πόλεμο και πόλεμο άστρων, αρχίζει ο πόλεμος των άστρων. Παρακαλώ πάρα πολύ. Θα έρθει να τραγουδήσει η Χριστίνα Κολέτσα. Δεν ζητάω πολλά, μονάχα να μου λες την αλήθεια από σένα, ναι ζητάω. Δεν ζητάω πολλά, μονάχα να εννοείς όταν λες το πόσο σ' αγαπάω. Έχω την αίσθηση, την έκτη αίσθηση, και κάθε βράδυ σε βλέπω στο όνειρό μου. Στο λέω αισθάνομαι, το δει αισθάνομαι, πως κάτι τρέχει με σένα, ναι μωρό μου. Έχω την αίσθηση, την έκτη αίσθηση, και κάθε βράδυ σε βλέπω στο όνειρό μου. Στο λέω αισθάνομαι, το δει αισθάνομαι, πως κάτι τρέχει με σένα, ναι μωρό μου. Δεν ζητάω πολλά, ένα μόνο ζητώ, να σε ειλικρινής σε ό,τι κάνεις. Δεν ζητάω πολλά, θέλω απλά να σκεφτείς πως το πρώτο ψέμα σου με χάνεις. Έχω την αίσθηση, την έκτη αίσθηση, και κάθε βράδυ σε βλέπω στο όνειρό μου. Στο λέω αισθάνομαι, το δει αισθάνομαι, πως κάτι τρέχει με σένα, ναι μωρό μου. Έχω την αίσθηση, την έκτη αίσθηση, και κάθε βράδυ σε βλέπω στο όνειρό μου. Στο λέω αισθάνομαι, το δει αισθάνομαι, πως κάτι τρέχει με σένα, ναι μωρό μου. Ώρα μηδέν δείχνει ακόμα το ρολόι μου. Πριν λίγο απέκτησες ταυτότητα ανώνυμου. Δύσκολο πράγμα ο χωρισμός, αν και το πέδεψα. Μα ευτυχώς εγώ με σένα ναι ξεπέρδεψα. Επιτέλους ελεύθερη, επιτέλους για μένα. Η ευκαιρία σου η δεύτερη πήγε απλά στα χαμένα. Επιτέλους για πάρτι μου κι έχω σχέδια μεγάλα. Θα μου λείψεις αγάπη μου, μια χαρά κατά τα άλλα. Τέλος, όσο έπαιξες, έπαιξες τέλος. Κι αν τώρα νιώθεις ο αδικημένος, νιώσε έτσι κι εσύ μια φορά. Τέλος, ό,τι ανέχτηκα, ανέχτηκα τέλος. Μαζί σου πια είναι χρόνος χαμένος. Επομένως για χαρά, επομένως για χαρά. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Λοιπόν, σε παρακολουθούσα το βίντεο κλιπ επάνω, παρακολουθούσα εσένα διαζώσεις. Ωραίο, ναι, παρακολουθούσα το βίντεο κλιπ γιατί είχα ένα πολύ ωραίο άντρα και εγώ ξέρεις, έχω τις προτιμήσεις.
Κάποια στιγμή επειδή σε κοίταζα για το βίντεο κλιπ, λέω πιανού θα του περάσει, διαστραμμένο ότι κοιτάζω τους άντρες που ήταν. Γιατί κάποια στιγμή είσαι με ένα τσούρμα από άντρες. Λοιπόν, έχεις, πώς είναι ο τίτλος, γιατί ετοίμασες και αυτές τις μέρες έχει βγει. Ναι. Το δεύτερο σου CD. Το δεύτερο, ναι. Ο δεύτερος ολοκληρωμένος δίσκος. Ο πρώτο ήταν στη single. Μάλιστα. Και είναι, έχω την έκτη αίσθηση. Όχι. Έκτη αίσθηση σκέφτομαι. Ναι, αλλά γιατί άκουγα στο τραγούδι έχω την αίσθηση, την έκτη αίσθηση. Ναι, εγώ την έχω. Δεν έχεις την έκτη αίσθηση. Έχεις την πρώτη αίσθηση, την δεύτερη αίσθηση, την τρίτη αίσθηση, την πέμπτη, την έκτη, την έβδομη, την όγδοη. Αυτή ήταν η μία παρατήρηση που θέλω να σου κάνω. Δηλαδή είσαι αισθησιακή όλων των αισθήσεων. Θέλω να συμπληρώσω συμπληρώσεις. ότι ο μαέστρος της εκπομπής σας, ο κύριος Αντώνης Κόκκος, έχει γράψει το δεύτερο τραγούδι που ακούσαμε. έτσι, και τον ευχαριστώ πολύ. Κόκερμαν, έσκησες πάλι. Έχεις τις ευλογίες μου, όχι την αίσθηση. Λοιπόν, το δεύτερο στοιχείο που ήθελα να πω, όπως σε κοίταζα, είσαι ένας πολύ ιδιαίτερος συνδυασμός μιας εύθραυστης, ευαίσθητης γυναίκας και μιας δυναμικής φαρμακερής γυναίκας. Πώς θα συνδυάσεις αυτά, σε πιάνει κανείς και είσαι λεπτεπίλεπτη. Και από την άλλη μεριά σε βλέπω με τα βαψίματά σου και είσαι πολύ επιθετική. Τι από τα δύο είσαι ή είσαι και τα δύο? Το πρώτο, κατά βάση. Το εύθραυστο, δεν κάνει που το λέω. Όχι, αλλά ερώτηση. μεταξύ μας, ξέρεις. Μεταξύ μας και δεν πρόκειται να διαρρεύσει. Εδώ είμαστε εχέμηθο και κανάλι και εκπομπή. Λοιπόν, Χριστίνα μου, σου εύχομαι η αίσθηση να γίνει κοινή αίσθηση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε όλοι καλά. Να είστε καλά. Γεια σας. Γλυκό νέο κορίτσι, όμορφο. Μπράβο της. Αυτού σου κορίτσι μου.